Λοιπόν, πρώτο βίντεο Άγγελος Ραυτόπουλος, Tales. Μου είχαν πει εδώ και πάρα πολύ καιρό να κάνω βιντεάκια, να ασχοληθώ με κάτι. Δεν ξέρω εάν θέλω ή δεν θέλω. Θα μου πεις το κάνεις. Okay. Οπότε, να με. Σκοπός είναι κάθε φορά που θα φτιάχνω ένα βιντεάκι το οποίο θα το ανεβάζω μία φορά την εβδομάδα, είναι ο σκοπός μου, να διαλέγω ένα βιβλίο και μέσα από αυτό το βιβλίο να αναφέρομαι σε κάτι. Να αναφέρομαι στον τρόπο γραφής, να αναφέρομαι στο πώς διαβάζουν το βιβλίο κτλ. Δεν θέλω να βάζω πολιτικά και κοινωνικά μηνύματα, αν και κρατιέμαι πάρα πολύ γιατί θα είχα πάρα πολλά να πω. Τώρα, καταρχάς, επειδή το βιντεάκι ανεβαίνει στο YouTube και θεώρησα ότι είναι ο πιο εύκολος και πιο καλός τρόπος για να μπορέσω να ανεβάζω κάτι στο κανάλι Άγγελος Ραυτόπουλος Tales, κάπου εδώ ή δεν ξέρω, κάπου τέλος πάντων θα μπει ένα subscribe, όπως κάνουν και μερικοί bloggers που κάνει bling bling και bling bling και blong blong, το κουδουνάκι που λένε κτλ. Τώρα δεν ξέρω κατά πόσο θα το καταφέρω αυτό να το φτιάξω σωστά. Σήμερα θα μιλήσουμε λοιπόν για αυτό που διάλεξα και είναι ένας πιγκουίνος στα σύννεφα του Κέραστιν Σένε. Με βλέπετε διαβάζω το τίτλο του συγγραφέα λόγω του ότι δεν το πάω καθόλου καλά με τα ονόματα. Πρώτον αυτό. Δεύτερον, από τις εκδόσεις Διάπλαση, να επισημάνω ότι τα βιντεάκια που θα κάνω δεν είναι ούτε με χορηγία, ούτε μου λένε πια να ανεβάσω, ούτε κερδίζω κάτι. Και βλέπετε ότι δεν μπήκα στη διαδικασία να αρχίσω με ένα από τα δικά μου παραμύθια, γιατί έχουμε χρόνο να κάνουμε και αυτό. Αυτό είναι ένα αγαπημένο μου παραμύθι και ο σκοπός μου σήμερα είναι να σας εξηγήσω κάτι για την απλότητα. Τα παραμύθια, όσο βγαίνουν στις μέρες μας στην αγορά, και πιστέψτε μου, έχω μια αλφα εμπειρία με αυτά που βλέπω και με αυτά που έχω δει και στο βιβλιοπωλείο, συνήθως δεν έχουν μια απλή εικονογράφηση. Η εικονογράφηση πλέον δεν γίνεται στο χέρι, η εικονογράφηση γίνεται στο Procreate, θα γίνει στο Photoshop, θα γίνει γραφιστικά με πενάκι, συνδυαστικά με σκανάρισμα, σκανάρισμα και μετά να γίνει εκτύπωση, σελιδοποίηση των βιβλίων, πολύ σημαντική δουλειά. Όλο αυτό τέλος πάντων που γίνεται για να φτιάξουμε ένα βιβλίο, σημειωτένω θα μπορούσα να φτιάξω ένα βιντεάκι το οποίο να αναφέρεται στη διαδικασία έκδοσης ενός βιβλίου ή ποια τα βήματα και τι σκεφτόμαστε ή ποιες οι τάσεις, αλλά είναι νωρίς ακόμα. Αυτό λοιπόν το βιβλίο μου αρέσει πάρα πολύ διότι είναι μια απλή ιστορία. Έχω γράψει ότι θα απευθύνεται στις 4 συν, αλλά όσο περνάει ο καιρός και το σκέφτομαι, θα το έδινε και 2 συν ενδεχομένως. Γιατί αν δείτε εδώ πέρα, έχει καθαρή εικόνα, έχει πολύ καθαρές εικόνες και έχει ζωάκια, οπότε σίγουρα απευθύνεται σε μικρές ηλικίες. Λίγο κείμενο, η ιστορία είναι πάρα πολύ απλή, είναι απλουστευμένη, είναι στην ουσία ο πιγκουίνος εδώ που βλέπετε ότι είναι στεναχωρημένος ή δεν μπορεί να πετάξει. Και πώς επιλύεται όλο αυτό? Επιλύεται μέσα από τη διαδικασία της έβρεσης λύσης, αλλά πώς? Βρίσκει φίλους. Πολύ σημαντικό. Οπότε μας δείχνει εδώ ότι η φιλία είναι σημαντική. Προσφέρονται εδώ όλοι οι φίλοι να βρούνε μια λύση και το ιδιαίτερο είναι ότι το βιβλίο από έτσι πηγαίνει έτσι για να αρχίσεις να το διαβάσεις. Μ' αρέσει πάρα πολύ γιατί εκεί είναι που αρχίζει και γίνεται το ωραίο. Οι σελίδες αρχίζουν και αναπτύσσουν τα ζωάκια που φτιάχνουν έναν πύργο έτσι ώστε να φτάσει ο πιγκουίνος κάποια στιγμή στα σύννεφα. Συγκεκριμένα μου αρέσει, εδώ ανάποδα όλα, μου αρέσει η σελίδα που έχει εδώ και το μπολ με τη γυάλα με το χρυσόψαρο, για κάποιο λόγο. Είμαι λάτς των χρυσόψαρων και των ενιδρίων μάλλον για αυτό το λόγο. Καταφέρνει λοιπόν έτσι ο πιγκουίνος μας ο φίλος να πετάξει. Ένα βιβλίο λοιπόν το οποίο είναι απλουστευμένο, είναι πολύ σύντομο, οπότε στη μικρή ηλικία αν θέλετε να εντάξετε το παιδί να αρχίσει, να εντάξετε το παιδί στο διάβασμα και να αρχίσει να σκέφτεται ότι κάθε βράδυ μπορούμε να διαβάζουμε ένα παραμυθάκι, γιατί συνήθως αυτό το οποίο
μου λένε μαμάδες ή μου λέγανε μαμάδες στο βιβλιοπωλείο, είναι ότι ξέρεις κάτι, να μην είναι μεγάλο, γιατί δεν αντέχουμε και πολύ και το κατανοώ γιατί είναι δύσκολες εποχές, ο χρόνος είναι λίγος, η υπομονή επίσης είναι συρρικνωμένη σχετικά, οπότε θεωρώ ότι είναι μια πολύ καλή επιλογή. Είναι παλιό βιβλίο, δεν ξέρω αν ακόμα εκδίδεται, αν υπάρχει στην αγορά ή υπάρχει πληθώρα αντιτύπων, γιατί βλέπω ότι εγώ έχω τη δεύτερη έκδοση. Κάτι το οποίο με λυπεί, γιατί θεωρώ θα έπρεπε να έχει πάρα πολλές εκδόσεις. Είναι φοβερή η δουλειά, φοβερά απλό, ωραίο, έντιμο βιβλίο, σκληρόδυτο για να αντέχει, από τα σημαντικά που ξέρω ότι εσείς οι μανούλες αγαπάτε. Τώρα, για κλείσιμο, για να μην ζαλίζω, και μιας και είναι και το πρώτο βιντεάκι και είμαι λίγο έως και πολύ σκουριασμένος, γι' αυτό έχω βάλει και τη Marvel την μπουλούζα εδώ για να μου δώσει super power. Τα παραμύθια, ναι, είναι ωραία και μπορούν να έχουν πολύ υλικό. Όσα περισσότερα πράγματα πραγματεύονται όμως, τόσο αρχίζουν και δυσκολεύουν για τη μικρή ηλικία την δυνατότητα να παρακολουθούν αυτό που θες να τους πεις. Πολλές φορές αυτό που λέω εγώ και σαν άγγελος, γιατί έχω μια αλφα άποψη όπως όλοι μας, αλλά και σαν συγγραφέας παιδικών βιβλίων και σαν πολιτής βιβλίων, είναι ότι πολλές φορές το κείμενο μπορεί να είναι συγκεκριμένο. Μπορείς να το αλλάξεις λίγο. Δεν θα παρεξηγηθεί ο συγγραφέας. Τουλάχιστον στα πρώτα βήματα. Σε ένα τέτοιο βιβλίο που οι εικόνες είναι πολύ χαρακτηριστικές, είναι σχηματικά όμορφες, καθαρό το background και δεν μπερδεύει η πληροφορία το παιδί, εύκολα το παιδί θα αρχίσει από την ηλικία των 2-3 χρονών να παρατηρεί τις εικόνες και ας μην ακούει το κείμενο. Έχει να πέσει μοντάζ. Το θέμα μας δεν είναι τόσο να κάτσει σε αυτή την ηλικία αυτολεξί, να ακούσει βήμα-βήμα τι έχει γίνει κτλ. Αλλά να αφήσετε το παιδί να σας καθοδηγήσει όταν το διαβάζετε, να το αφήσετε να το πιάσει, να το τσαλακώσει. Εντάξει, 2-3 βιβλία θα πρέπει λίγο να τα δυστυχώς καταστρέψουμε όταν είναι μικρή ηλικία στο παιδί. Θα αρχίσουν όμως να μαθαίνουν, να μυρίζουν, να αντιλαμβάνονται τι είναι το βιβλίο. Και κακά τα ψέματα έχουμε να αντιμετωπίσουμε τα social media, το κινητό, τα TikTok και όλα αυτά που όταν θα φτάσουν στο δημοτικό θα τα ζητάνε. Οπότε όταν τους δίνουμε τέτοια ρεθίσματα, λίγο πιο παραδοσιακά, λίγο πιο απλοϊκά, λίγο πιο συγκεκριμένα, αφήστε τους να αντιδράσουν όπως θέλουν αρχικά. Μετά, σε δεύτερο βήμα, μπορούμε να τους καθοδηγήσουμε και να πούμε ότι σεβόμαστε το βιβλίο, δεν το τσαλακώνουμε, δεν το σκίζουμε, δεν το παρατάμε από εδώ και από εκεί κτλ. Αυτό είχα σαν σκεπτικό λοιπόν να σας πω, ότι το βιβλίο είναι ένα μέσο μετάδοσης κάποιας πληροφορίας, απλά η πληροφορία την οποία θα δώσουμε πολλές φορές μπορεί να είναι και κάτι λίγο πιο έξω από τη θεματολογία π.χ. του παραμυθιού του συγκεκριμένου. Οπότε μην διαλέγετε βιβλία αμάν και τι θα αρέσει, δεν θα αρέσει ή όχι αυτό εδώ το βιβλίο δεν μπορεί να το καταλάβει το δικό μου το παιδί. Διαλέξτε το. Επίσης θα κάνω ένα βιντεάκι κάποια στιγμή το οποίο εφόσον το θέλετε θα αναφέρεται στην άποψή μου σχετικά με το πώς διαλέγουμε παιδικά βιβλία και ποια είναι η όλη διαδικασία για να μοιήσουμε ένα παιδί να αρχίσει να διαβάζει βιβλία. Έχω κάνει και μια ομιλία εδώ πέρα στο Δημαρχείο λέω, στη Βιβλιοθήκη της Καβάλας, το οποίο είχε μια αλφα απήχηση, εντάξει μαζευτήκαμε 150 άτομα, αλλά οι μητέρες και οι πατεράδες που με παρακολούθησαν είχα ένα πολύ ωραίο feedback και είχαμε μια πολύ ωραία σύνδεση και συζήτηση σχετικά με το θέμα αυτό και είδα ότι άρεσε και θα μου άρεσε να κάνω και ένα βιντεάκι σχετικά. Οπότε, από κάτω σχολιάστε αν σας άρεσε ή όχι το βιντεάκι, αν γενικά θα σας άρεσε να αρχίσω να ασχολούμαι με τέτοια έτσι θέματα, να επιλέγω ένα παραμύθι. Συγχωρέστε με για το πρώτο βιντεάκι που είμαι όχι σκουριασμένος, είμαι ο υπότης με τη σκουριασμένη πανοπλία 100% για όσους ξέρουν το βιβλίο. Αυτή τη στιγμή θα βρω τα πατήματά μου. Έχω και τον Τζέστερ έξω, ο οποίος ροκανίζει την πόρτα γιατί θέλει να μπει και δεν τον έχω αφήσει. Ενδεχομένως θα το δείτε και αυτόν κάποια στιγμή, άθελα μου ή θέλοντας και μη σε κάποιο από τα βιντεάκια.
Να περνάμε καλά, να χαμογελάμε, αυτό που λέμε όλοι, αλλά δυστυχώς δεν το κάνουμε, και να ελπίζουμε. Μην σταματάτε να ελπίζετε. Το Σαρδάμ πάει και έρχεται. Φιλιά.